λεκέδες, φοβάμαι ότι το υγρό καθαριστικό μου δεν θα τα καταφέρει. Αυτό όχι. Εμπιστευτείτε το νέο Vanish Oxy Action Multi Gel. Αφαιρεί λεκέδες από όλα τα υφάσματα, χρώματα και σε όλες τις θερμοκρασίες. Βάζω το υγρό καθαριστικό σας. Τρέχει σαν νερό. Ενώ το Vanish Gel μένει πάνω στο λεκέ και δρά μπροστά στα μάτια σας. Το βάζουμε στο πλυντήριο. Με το Vanish Gel οι λεκέδες εξαφανίστηκαν από όλα τα υφάσματα και χρώματα. Εντυπωσιακό. Vanish. Εμπιστευτείτε το ροζ. Ξεχάστε τους λεκέδες. Τώρα για τα λευκά ευαίσθητα ρούχα σας, Vanish Power White και σε gel. Στρεψίλης παστίλες με αντιβακτηριδιακή δράση. Σκοτώνει τα μικρόβια και ανακουφίζει άμεσα από τον πονόλαιμο. Στρεψίλς, η πρώτη βοήθεια για τον πονόλαιμο. Στην Ελλάδα υπάρχουν περιοχές με σκληρό νερό. Πείτε μου, πώς χάλασε το πλυντήριό σας? Έκανε έντονο θόρυβο και σταμάτησε να δουλεύει. Το πλυντήριό σας καταστράφηκε. Τα άλατα προκάλεσαν ανεπανόρθωτες φθορές στον κάδο και σε άλλα ζωτικά εξαρτήματα. Η λύση είναι το Calgon. Δείτε, σε αντίθεση με φθηνά αποσκληρυντικά νερού, το Calgon εξουδετερώνει τα άλατα, προστατεύοντας το πλυντήριό σας. Για ολοκληρωμένη προστασία, οι μεγαλύτεροι κατασκευαστές πλυντηρίων ρούχων συνιστούν σε κάθε πλύση μόνο Calgon. Αυτή την Τετάρτη με το Έθνος Κυνήγι αποκτήστε ένα συναρπαστικό DVD με κυνήγι αγριόχειρου, ζαρκαδιού και ελαφιού. Έθνος Κυνήγι, με τα πιο έγκυρα άρθρα για κυνηγόσκυλα και θυράματα. Μαζί μεγάλη κλήρωση για ένα σούπερ αυτοκίνητο 4x4. Κάθε Τετάρτη Έθνος Κυνήγι. Βίλο. Ολοκληρωμένες λύσεις στην άντληση νερού. Βίλο. Στα υδρό. Υδρό πρώτα απ' όλα. Θα καθαρίζετε το τραπέζι με βρώμικο σφουγγάρι? Τότε γιατί να πλένετε τα πιάτα σε βρώμικο πλυντήριο? Χρησιμοποιήστε το νέο συντηρητικό Calgonit Fusion Power με δύναμη διπλής δράσης και εξαφανίστε λίπη και άλατα. Καθαρό πλυντήριο σημαίνει καθαρά πιάτα. Νέο συντηρητικό Calgonit Fusion Power. Σινέ Σινεμά. Το ραντεβού των συνεφίλων. Κάθε δεύτερη Τετάρτη στην Ετένα, ταινίες που διακρίθηκαν σε φεστιβάλ και αγαπήθηκαν από το κοινό. Με την υπογραφή μεγάλων σύγχρονων σκηνοθετών. Σινέ Σινεμά. Κάθε δεύτερη Τετάρτη, μόνο στην Ετένα. Ένας θησαυρός που κρύβει ο καθένας από αυτούς που άφησαν το τόπο τους και πάτησαν το πόδι τους σε μια άλλη χώρα. Άρχισε μουσα να εξιστορείς τώρα για αυτήν που έχασε και σκέφτεται όλη την ώρα, και για το καημό που άφησε οικογένεια και πατρίδα. Είναι μια ήσυχη στιγμή σε μια καταιγίδα και ένα χαμόγελο εμπνευσμένο από μια ελπίδα ότι μια μέρα θα βρει αυτό που ήρθε για να ψάξει ένα καλύτερο κόσμο για εκείνον και για τα παιδιά του. Είναι δικαίωμα ταυτόχρονα και έγκλημα να αλλάξει ουρανό για να πετάξει με τα όνειρά του. Είναι μικρές οδύσσιες, μικρές οδύσσιες. Σημαντικούς ανθρώπους του θεάτρου πάνω στα μεγάλα κείμενα της θεατρικής δημιουργίας. Στείλτε το τest. Στην απαλή σας χούφτα κρατάτε σφιχτά την ειρηνιδάδα. Να θυμάσαι, να ξαναζήσει έναν κόσμο. Στο Έχει Γούστο, Δευτέρα 6 Νοεμβρίου. Η Πολίνα Γκιονάκη θυμάται τον πατέρα της, τον αξέχαστο Γιάννη Γκιονάκη. Ο Λευτέρης Παπαδόπουλος συναντά και θεατρικά τη Ράια Μουζενίδου.
Ενώ η Ευανθία Ρεμπούτσικα, ο Παναγιώτης Καλατζόπουλος και η Έλλη Πασπαλά συναντιούνται μουσικά, εδώ στο Έχει Γούστο. Δευτέρα, 6 Νοεμβρίου, στις 6 το απόγευμα. Ορθοδοξία. Ένατη έκθεση εκκλησιαστικών ειδών, ιερών αντικειμένων και χειροποίητων κατασκευών. Έκθεση Ορθοδοξία. 10 με 13 Νοεμβρίου στο εκθεσιακό κέντρο ΕΚΕΠ. 12ο χιλιόμετρο Εθνικής Οδού Αθηνών Λαμίας, μεταμόρφωση Αττικής. Ροναλντίνιο, ο καλύτερος ποδοσφαιριστής στον κόσμο, ήρθε να παίξει και στην Ελλάδα. Υποδεχτείτε το διάσημο Ροναλντίνιο και την παρέα του για τρελές περιπέτειες και ατέλειωτο παιχνίδι. Ροναλντίνιο, είναι φανταστικός! Ζήτησε τώρα το Ροναλντίνιο στο περίπτερο με δώρο Σούπερ Αφίσα Ροναλντίνιο. Γεια σας και χαρά σας. Καλό σας απόγευμα. Μένουμε Ελλάδα, Δευτέρα 6 Νοεμβρίου του Σωτηρίου